Μεγάλη οργή και συζήτηση σε ρωσικά μέσα ενημέρωσης έχει προκαλέσει η είδηση πως η Δύση διαμέσου του συνασπισμού των προθήμων ετοιμάζεται να στείλει χερσαίες στρατιωτικές δυνάμεις στο έδαφος Ουκρανίας και όχι μόνο, καθώς όπως αναφέρεται θα στείλει και αεροπορικές αλλά και θαλάσσιες για να επιτηρούν τον εναέριο και το θαλάσσιο χώρο της Ουκρανίας, με την πιο σημαντική λεπτομέρεια σε όλο αυτό να είναι πως η επιχείρηση αυτή θα ξεκινήσει άμεσα μετά την επίτευξη εκεχηρίας ανάμεσα στη Ρωσία και στην Ουκρανία. Όπως λοιπόν αναφέρουν ρωσικά μέσα, επικαλούμενα δημοσίευμα της Washington Post, ο συνασπισμός των προθήμων, του οποίου ηγούνται η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία, συμφώνησε να δημιουργηθεί μια νέα διεθνής στρατιωτική δύναμη, στην οποία θα συμμετάσχουν περίπου 30 χώρες και θα σταλεί στην Ουκρανία αμέσως μετά την επίτευξη συμφωνίας Ρωσίας και Ουκρανίας για εκεχηρία, που αρχικά θα έχει το αρχηγείο της στο Παρίσι, το οποίο μετά θα μεταφερθεί στο Λονδίνο και ένα κέντρο συντονισμού στο Κίεβο. Αυτή την πολυεθνική δύναμη τα δυτικά μέσα ενημέρωσης την παρουσιάζουν ως ειρηνευτική, ενώ τα ρωσικά ως δικαιολογία για να πατήσουν και να αδραιωθούν στο ουκρανικό έδαφος νατοικές δυνάμεις. Κάτι που φυσικά αποτελεί μία από τις βασικές αιτίες για τις οποίες λέει η Ρωσία ότι ξεκίνησε τον πόλεμο, δηλαδή τη μη παρουσία του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία. Μάλιστα θα πρέπει να υποθεί ότι υπάρχει και ρωσικό μέσο ενημέρωσης που γράφει πως αυτή η πολυεθνική δύναμη θα σταλεί για την περίπτωση επαναλαμβανόμενης σύγκρουσης με τη Ρωσία, υπονοώντας δηλαδή ότι σε περίπτωση επανέναξης της σύγκρουσης Ουκρανίας-Ρωσίας θα πάρουν μέρος στις μάχες βοηθώντας το Κίεβο. Έχει αναπτυχθεί ένα σχέδιο που είμαστε έτοιμοι να εφαρμόσουμε την ημέρα της θέσπισης της εκεχηρίας, δήλωσε ο Μακρόν, με κάποια ρωσικά μέσα να επισημαίνουν ότι στη συνάντηση ήταν παρόν και ο Αμερικανός αξιωματούχος Keith Kellogg, που πιστεύουν ότι σημαίνει πως οι Ηνωμένες Πολιτείες και γνωρίζουν το σχέδιο και ότι προσχώρησαν επίσημα στο συνασπισμό των προθήμων. Είπαμε, η οργή είναι μεγάλη στη Ρωσία, που διαβάζουν αυτή την κίνηση ως το άνοιγμα μιας πόρτας για να μπουν στην Ουκρανία νατοικές δυνάμεις και που φυσικά δημιουργεί προσχώματα στην επίτευξη μιας μελλοντικής εκεχηρίας, αφού Μακρόν και Στάρμερ τη συνέδεσαν με την άμεση αποστολή αυτής της στρατιωτικής δύναμης που ετοιμάζουν και που έρχεται βεβαίως σε αντίθεση με τη βασική απέτηση της Μόσχας για μη επέκταση της συμμαχίας. Δυστυχώς λοιπόν οι προβλέψεις για επίλυση της σύγκρουσης παραμένουν απεσιόδοξες, με τις πιθανότητες για μια εμπλοκή και νατοικών δυνάμεων σε αυτήν να ανεβαίνουν, αν και υπάρχει και μια διαφορετική ανάγνωση των εξελίξεων από κάποια ρωσικά μέσα, την οποία και θα αναφέρουμε τώρα στο τέλος, που λένε ότι όλο αυτό γίνεται για να δικαιολογήσει τη στροφή στην πολεμική οικονομία που έχει εξαγγείλει η ελίτ της Δύσης, δηλαδή για τους αμυντικούς προϋπολογισμούς, ως αφήγημα ότι γίνονται για την ασφάλεια της Ευρώπης και όχι για μια πιθανή σύγκρουση με τη Ρωσία.